Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να κάνουμε μπισκοτάκια από τη φουρ για το απογευματινό μας καφέ και όχι μόνο. Λοιπόν, εύκολη συνταγή, πάμε να σας την δείξω. Έχουμε 2 αυγά, 130 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Θα τα βάλουμε να τα χτυπήσουμε λιγάκι. Δύο βανίλιες, ...250 γραμμάρια βούτυρο, και 300 γραμμάρια φαρίνα, στην οποία θα βάλουμε και μία κουταλιά μπέικιν. Μία κουταλιά μπέικιν στη φαρίνα μας και πάμε τώρα να προσθέσουμε κουταλιά. Το αφήνουμε να ανακατευτεί. Η ζύμη μας είναι έτοιμη, έτσι. Αν δεν έχετε κορνέ μπορείτε να τα βάλετε, μπορείτε να το βάλετε στο ψυγείο να κρυώσει λιγάκι και μπορείτε να το πλάσετε με τα χέρια σας, έτσι. Αν έχετε κορνέ βάζετε μύτη 12. Ανάβετε το φούρνο σας σε 180 βαθμούς αέρα ή αντιστάσεις. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε σιγά σιγά τώρα να ξεκινήσουμε να κάνουμε μπισκοτάκια. Προσοχή τώρα, ποτέ δεν θα πιέζετε τη μύτη τον κορνέ σας από την πάνω μεριά. Αν έχετε ζύμη σκληρή, το μόνο που θα κάνετε είναι να ανοίξει εδώ πέρα και να χαλάσει, να τον πετάξετε. Οπότε τι κάνετε, κόβετε εδώ, βλέπετε, κάπου στη μέση, και ξεκινάτε, το βλέπετε, κατά αυτόν τον τρόπο εγώ θα συνεχίσω να τα φτιάξω όλα και θα τα ψήσουμε για 10-15 λεπτά αντιστάσεις είτε αέρα, έτσι. Λοιπόν, όπως βλέπετε τα πρώτα μας είναι έτοιμα. Δεν τα πιάνετε εάν δεν κρυώσουν. Εάν τα πιάσετε όσο είναι ζεστά θα σας διαλυθούν.
Έτσι, τώρα που έχουν κρυώσει θα τα πάρετε και θα τα κουμπίσετε σε ένα αντικολλητικό χαρτάκι. Εγώ έχω βάλει και άλλη λαμαρίνα μέσα. Βλέπετε τώρα πιάνονται, είναι αφρός. Λοιπόν, όπως βλέπετε τα μπισκοτάκια μας είναι έτοιμα. Πάμε σιγά σιγά να τα γεμίσουμε με μαρμελάδα. Εδώ έχω μαρμελάδα. Έτσι. Επιλέγετε εσείς όποια θέλετε. Το μόνο που θέλω είναι να μην το παρακάνετε με τη μαρμελάδα στα μπισκοτάκια, γιατί θα σας βγει απ' έξω. Βλέπετε. Το ακουμπάτε. Αυτό τώρα τι θα κάνει? Θα πάρει την υγρασία που έχει η μαρμελάδα και θα γίνουν αυτά τα μαλακά τα ωραία τα πτυφούρ. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω. Βλέπετε, στη μέση, δεν το παρακάνετε και είμαστε εντάξει. Μέχρι να τελειώσουν αυτά τα πρώτα θα έχουν στεγνώσει και μετά θα τα βουτήξουμε σε σοκολάτα. Λοιπόν, εδώ έχω ψιλοκόψει 300 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος. Εντάξει, θα βάλουμε 20 με 30 γραμμάρια σπορέλαιο, μία μεμβράνη από πάνω και θα το βάλουμε σε φούρνο μικροκυμάτων να λιώσει. Έτσι για 1-1,5 λεπτό. Εάν δεν έχετε φούρνο μικροκυμάτων, μπορείτε να το κάνετε σε μπεν μαρί. Δηλαδή να ζεστάνετε νεράκι, να ζεστάνετε νεράκι, να βάλετε τη σοκολάτα μέσα και να σας λιώσει. Λοιπόν, ο φούρνος μικροκυμάτων βασικά είναι μια γρήγορη λύση, έτσι, για όσους έχουν, για όσους δεν έχουν, θα το κάνουμε σε μπεν μαρί. Λοιπόν, ανακατεύουμε καλά, θέλουμε να λιώσει η σοκολάτα. Λοιπόν, και ξεκινάμε σιγά σιγά. Θα πάρετε ένα, το βουτάμε, περιμένουμε να στραγγίξει και θα το ακουμπήσουμε σε λαδόκολλα. Η λαδόκολλα θα το βοηθήσει να ξεκολλήσει μετά. Εάν για οποιοδήποτε λόγο σας παγώσει η σοκολάτα, μπορείτε πάλι Λοιπόν, αυτή είναι η συνταγή μας. Οτιδήποτε θέλετε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook να ρωτήσετε, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν. Κοινοποίηση στα βίντεό μας βοηθάτε πάρα πολύ να συνεχίσουμε και την συνταγή θα την εβάλω στο www.magirikesapollavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!